Καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στη σημερινή μας συνάντηση, την καθιερωμένη συνάντηση στο πλαίσιο των διαλόγων κάθε μήνα. Σήμερα και για αυτό το μήνα, όπως ακούσατε και όπως έχουμε ακόμα περισσότερα να ακούσουμε από τους προσκεκλημένους μας, το θέμα είναι ο έρωτας, ένα συναίσθημα το οποίο όλοι έχουμε νιώσει, όλοι γνωρίζουμε και τελικά νομίζω ότι δεν γνωρίζουμε τίποτα. Οπότε καλό είναι να θέσουμε ερωτήματα όλοι μας σήμερα, τόσο εσείς που είστε μαζί μας, όσο όμως και όσοι μας παρακολουθείτε μέσω live streaming από την ιστοσελίδα του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, snf.org. Θέλω να καλωσορίσω όλους τους προσκεκλημένους και να ευχαριστήσω θερμά που είστε σήμερα εδώ μαζί μας για αυτή τη συζήτηση αναζήτησης που θα επιχειρήσουμε να κάνουμε. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από τον κύριο Χανιώτη, που είναι πιο μακριά, αλλά την ίδια ώρα χάρη της τεχνολογίας και τόσο κοντά μας. Καλησπέρα σας. Από εδώ, από την Αθήνα, κύριε Χανιώτη, καθηγητής αρχαίας ιστορίας και κλασικών σπουδών στο Institute for Advanced Studies. Είναι μαζί μας ο καθηγητής του Τμήματος Ιστορίας Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης και διευθυντής του Μουσείου Κυκλαδικής Τέχνης, ο καθηγητής Νίκος Σταμπολίδης. Καλώς ορίσατε. Είναι μαζί μας μία γυναίκα η οποία έχει δημιουργήσει χαρακτήρες με τους οποίους έχουμε ταυτιστεί όλοι. Αν δεν έχουμε ταυτιστεί, έχουμε σίγουρα συναντήσει γνωστούς μας, δικούς μας, οικία πρόσωπα στους ήρωές της. Είναι η σεναριογράφος, η κυρία Μιρέλα Παπαϊκονόμου, και σας ευχαριστούμε που είστε σήμερα μαζί μας. Και βεβαίως ο καθηγητής ψυχιατρικής, ο κύριος Νίκος Τζαβάρας, ψυχίατρος, ψυχαναλυτής, επίτιμος πρόεδρος της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας. Να δούμε τελικά, πέρα από το άγχος στο στομάχι, κύριε καθηγητά, τι δημιουργεί και στην ψυχή μας ο έρωτας. Λοιπόν, το πρώτο ερώτημα, αν θα μπορούσα έτσι για να ζεσταθούμε και λίγο μεταξύ μας, γιατί στον έρωτα δεν ξέρω αν τελικά σου έρχεται κεραυνοβόλα αυτό το οποίο νιώθεις, ή αν είναι κάτι το οποίο το δουλεύεις, το ζεσταίνεις σιγά σιγά και μετά το συνειδητοποιείς. Θα ήθελα την πρώτη δική σας προσέγγιση. Τι είναι τελικά ο έρωτας και αν μπορεί, είτε υπό το πρίσμα της όποιας επιστήμης, είτε μέσα από τις δικές μας εμπειρίες, να οριοθετηθεί και να αποτυπωθεί. Έχουμε κάποιο πρόβλημα παράλληλα με τη σύνδεσή μας με τον κύριο Χανιώτη, αλλά ελπίζω ότι πολύ σύντομα θα συνδεθούμε και πάλι. Αν μπορεί να αποτυπωθεί, έλεγα, απολύτως σε μία θεωρία. Ξεκινήσω. Ελάτε κύριε Σταμπολίδη. Καλησπέρα σας. Εγώ είμαι ερωτευμένος με την αρχαιότητα. Να ξεκινήσω έτσι. Επομένως, θα έλεγα στο ερώτημά σας αυτό που έλεγε και ο δάσκαλός μου ο Ανδρώνικος και που φυσικά το διαβάζουμε στον Πλάτωνα. Ότι ο έρωτας δεν είναι τίποτε άλλο από μια ορμή. Μια ορμή κίνησης ενός ερωτευμένου προς το στόχο που έχει ο ίδιος επιλέξει. Δηλαδή, είναι η απόσταση ενός βέλους που μόλις ξεφύγει από την τεντωμένη χορδή του τόξου του, τρέχει προς το στόχο. Αυτή η απόσταση είναι έρωτας. Όταν τον βρει, δεν είναι πια. Δηλαδή, θέλω να πω, θα μας το πει και ο Νίκος, ουσιαστικά, κατά τη γνώμη μου, ο έρωτας είναι ορμή, είναι αέρας, είναι αυτό που σου δημιουργείται για ένα πρόσωπο ή ένα οποιοδήποτε αντικείμενο πόθου, να το πω έτσι, χωρίς αμοιβαιότητα. Δεν είναι απαραίτητα το αντικείμενο του πόθου να ανταποκριθεί, έτσι. Και υπ' αυτήν την έννοια, ο έρωτας για μένα και για τους νευροψυχολόγους, θα μας τα πει εδώ ο κύριος Τζαβάρας, μπορεί να διαρκεί από 2 έως 3 δευτερόλεπτα μέχρι το πολύ 2-3 χρόνια. Μόνο. Έχω ήδη πάρα πολλά ερωτήματα. Ξέρετε γιατί? Γιατί? Αν μου επιτρέπουν
οι συνομιλητές εδώ, να μην καταχρώμε το χρόνο. Θα σας πω γιατί. Διότι ο έρωτας είναι όπως η ωραιότης. Δεν διαρκεί πολύ. Και ωραίος είναι αυτός που είναι στην ώρα του. Δηλαδή 17, 18, 20, άντε 25. Μετά μπορεί να είναι εύμορφος, μπορεί να είναι γοητευτικός, αλλά δεν είναι πια ωραίος. Επομένως, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Νιώθω λίγο Γι' αυτό και πάντως. πάντα είναι νέος ο έρωτας. Για φανταστείτε να βγάλετε το παιδί σας, να το βαφτίσετε έρωτα και να το βλέπετε να γερνάει. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα, επαναλαμβάνω, που ήδη εμένα προσωπικά φαντάζομαι και σε εσάς έχουν γεννηθεί. Επίσης, πριν έρθω σε εσάς, κυρία Παπαϊκονόμου, να πω ότι και διαδικτυακά, όσοι θέλετε, από όσους μας παρακολουθείτε, μέσω του snf.org να στείλετε τα ερωτήματά σας ή από όσους βρίσκεστε εδώ, ντρέπεστε για αρχή να ρωτήσετε, μπορείτε επίσης και εσείς διαδικτυακά να τα στείλετε, snf.org/questions. Κυρία Παπαϊκονόμου. Εγώ θα συμφωνήσω. Πώς ανοίγει εδώ. Άμα κάπου εδώ υπάρχει ένα. Σας ακούμε. Θα συμφωνήσω μαζί σας για τον έρωτα που ξεκινάει από τον άνθρωπο και αυτό το βέλος προς τον άνθρωπο. Δεν θα συμφωνήσω, για τη διάρκεια εννοώ, δεν θα συμφωνήσω για τον έρωτα για την τέχνη, για τη φύση, για τη θάλασσα. Αυτό μπορεί να έχει πολύ μεγαλύτερη διάρκεια. Συμφωνείτε? Ναι. Βεβαίως, αυτό σίγουρα. Γιατί δεν γερνάνε όπως γερνάνε οι άνθρωποι. Και επίσης νομίζω ότι υπάρχει πάντοτε και η εξαίρεση σε όλα αυτά. Ας πούμε ο γεροντοέρωτας. Προσέξτε, ο γεροντοέρωτας είναι για το αντικείμενο του πόθου, προφανώς ή τις περισσότερες φορές για ένα νεαρότερο άτομο, και δεν ξέρω οι ερωτοχτυπημένοι γέροντες πόσο το αντέχουν. Η αλήθεια είναι ότι είναι αρκετά επικίνδυνο, αλλά πάρα πολύ σύνηθες. Νομίζω ότι είναι λίγο πριν νιώσει ο άνθρωπος ότι έχει γεράσει και ότι βαίνει, κάνει τα τελευταία του βήματα. Νομίζω ότι είναι σαν να νιώθει την ανάγκη να ξαναγεννηθεί και επομένως είναι έτοιμος να το δεχτεί. Έχει ανοίξει την πόρτα της ψυχής του. Συμφωνώ. Αυτό. Ξέρετε γιατί? Αν το ερμηνεύω τουλάχιστον σωστά, διότι έχοντας όλη την εμπειρία της ζωής, καταλαβαίνει τι είναι αυτό που του φεύγει, έτσι, η ίδια η ζωή. Ο έρωτας είναι ζωή, είναι κίνηση, αυτό σημαίνει. Και γι' αυτό έχει και φτερά, ενώ ως προς την προσωποποιημένη μορφή του. Μην ξεχνάμε ότι είναι, κατά τον Αριστοφάνη, γιος της νύχτας και του ανέμου. Έτσι. Ναι. Είναι άνεμος ο ίδιος, σε κατακλείζει από παντού. Εγώ πολλές φορές λέω ότι αγαπώ πολύ τη θάλασσα, γιατί είναι το καλύτερο θηλυκό, με την έννοια βάζεις τα χέρια στη μύτη και βυθίζεσαι μέσα και σ' αγκαλιάζει με χιλιάδες χέρια, όχι μόνο με δύο. Τι ωραίο που είναι αυτό που λέτε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάντως, ας ξεκινήσουμε από το ότι εγώ πιστεύω ότι είναι το χάπι για την αθανασία, δηλαδή για την αθανασία της ψυχής. Στη διάρκεια που ένας άνθρωπος είναι ερωτευμένος, ζει, είναι ζωντανός, νιώθει πάρα πολύ ζωντανός με όλα τα συμπαρομαρτούντα, δηλαδή και όλα αυτά τα οποία υφίσταται. Τη ζήλια, την έλλειψη αυτοπεποίθησης, όλα αυτά τις παθολογικές καταστάσεις. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι δεν υπάρχει κανείς που να μην θα ήθελε να το ζήσει 1 και 2 και 3 φορές στη ζωή του αυτό. Θα το έλεγα αλλιώς. Αλίμονο στον άνθρωπο που δεν το έχει ζήσει. Που δεν το έχει ζήσει επίσης, βέβαια. Κύριε Τζαβάρα. Ναι, δεν ξέρω. Είναι Μ' ανοιχτό. ακούτε? Ναι. Πολύ φοβάμαι ότι δεν είμαι σε θέση να είμαι τόσο γλαφυρός όπως οι προλαλήσαντες. Αλλά
σκεπτόμουν να σας πω ορισμένα πράγματα για την... Αν μπορείτε λίγο το Ναι, μικρόφωνο. σκεπτόμουν να σας πω ορισμένα πράγματα για την πρώτη, την αρχική ερωτική σύνδεση, τον πρώτο ερωτικό δεσμό στην ιστορία του ατόμου, που είναι ανάμεσα στον νεογέννητο και στη μητέρα. Αλλά μετά από αυτά που άκουσα, θα ήθελα να επιμείνω προς στιγμή τουλάχιστον περισσότερο στην εφηβεία. Γιατί στην εφηβεία λαμβάνουν χώρα πολλά πράγματα, καμιά φορά και αντιφατικά μεταξύ τους. Ας υπογραμμίσω αυτή την φυσιολογική, όπως την αποκαλεί ο Φρόιντ, σχάση του έρωτα στη διάρκεια της εφηβείας. Και αναφέρουμε περισσότερο στον άντρα και λιγότερο τώρα στη γυναίκα. Ο έφηβος διχοτομεί τα αντικείμενα του έρωτα σε δύο κατηγορίες. Από τη μια πλευρά υπάρχει η περίφημη Μαντόνα, εκείνο το πρόσωπο το οποίο κανένας ερωτικά, σεξουαλικά δεν θέλει να το αγγίξει. Περισσότερο υπάρχουν τα ίχνη ενός εξειδανικευμένου προσώπου και σε καμία περίπτωση θα λέγαμε ενός σεξουαλικού σώματος. Ο έρωτας είναι σε αυτή την εποχή πολύ ισχυρός και γι' αυτό συνηθίζουμε εμείς να λέμε ότι έχουμε μια υπερεκτίμηση του σεξουαλικού αντικειμένου, αυτού του δεδομένου. Και από την άλλη πλευρά υπάρχει η ομάδα όλων των υπολείπων γυναικών στην φαντασίωση του νέου άντρα, του εφήβου, οι οποίες διακρίνονται από όλα εκείνα τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα που συναπαρτίζουν τις διαστροφικές σεξουαλικές τάσεις του άνδρα. Οι έφηβοι μιλούν για αυτά τα αντικείμενα. Μιλούν για να ενισχύσουν ένας τον άλλον και στο σεξουαλικό επίπεδο. Δεν μιλούν όμως ποτέ για την Μαντόνα, για αυτό το εξειδανικευμένο μοναδικό ερωτικό αντικείμενο, το οποίο δυστυχώς κάποτε θα εγκαταλειφθεί και στην πορεία των πραγμάτων ο αγαπητός Άγγελος πολύ ωραία παρουσίασε την φθορά του έρωτα, η οποία αντικαθίσταται από μια ουσιαστικότερη, θα λέγαμε, αγάπη. Κάπως εδώ πρέπει κανένας σε αυτήν τη διάκριση να την κάνει. Προηγουμένως, συζητώντας με τον Άγγελο, αναφέρθηκα στην προβληματική του θανάτου και του έρωτα, όπως τη συναντούμε στον Καβάφη, όπου όλοι πεθαίνουν πάρα πολύ νέοι, πολύ ωραίοι οι πάντες, και έχουν αγαπηθεί υποτίθεται παράφορα. Και ο Καβάφης κάνει κάτι το περίεργο σε αυτήν την υπέροχη τέχνη, ότι ποτέ δεν περιγράφει με μεγάλη ακρίβεια τις διαδρομές, τους βίους των ανδρών που πεθαίνουν τόσο νέοι. Είναι αντικείμενα πόθου, πάθους, αλλά και αντικείμενα μιας τεράστιας ομορφιάς, μιας τεράστιας, θα έλεγα, σημασίας για τον ερωτικό σύντροφο. Αυτά προς στιγμή, γιατί θέσατε πολλά. Έχω ήδη κρατήσει κάποιες λέξεις που στη συνέχεια θέλω να μας εξηγήσετε και να ακούσουμε τις τοποθετήσεις σας αναφορικά με το πού ταυτίζονται, πού συναντιούνται ή πού διαχωρίζονται ο έρωτας με τη σεξουαλικότητα, με την αγάπη. Αν υπάρχει και ποιος είναι αυτός ο διαχωρισμός που βρίσκεται μεταξύ πόθου και πάθους επίσης. Αλλά να ακούσουμε και εσάς, κύριε Χανιώτη. Καταρχήν, με ακούτε? Σας ακούμε. Εντάξει, οκ. Βλέπω ότι υπάρχει κάποια καθυστέρηση, αλλά θα το ξεπεράσουμε το πρόβλημα. Νομίζω ότι βρίσκομαι στη σημερινή συνάθρηση, όχι σαν θύμα ή θήτης του έρωτα, αλλά σαν ιστορικός, ο οποίος έχει μελετήσει το συναίσθημα στην αρχαιότητα. Και αυτό το οποίο διδάχθηκα από την ενασχόλησή μου με κείμενα και εικόνες, είναι ότι για να προσεγγίσουμε τον έρωτα σε όλες του τις διαστάσεις, είναι χρήσιμο να κοιτάξουμε πώς η δημιουργική φαντασία διαφόρων λαών και στην δική μου περίπτωση των αρχαίων Ελλήνων προσέγγισε το αντικείμενο του έρωτα. Οι αρχαίοι Έλληνες, αντίθετα από άλλους λαούς,
προσωποποίησαν τον έρωτα και τον έκαναν Θεό. Ο έρωτας, ο φτερωτός Θεός με το τόξο, δεν είναι ο Θεός του έρωτα, ο ίδιος ο έρωτας είναι Θεός, και όπως εικονίζεται με το τόξο να ρίχνει τα βέλη του, δείχνει ένα ουσιαστικό στοιχείο του έρωτα, και αυτό είναι ότι ο έρωτας έχει πάντοτε συγκεκριμένο αντικείμενο και συγκεκριμένο στόχο. Υπάρχουν συναισθήματα που μπορεί να είναι αφηρημένα. Μπορεί να αισθάνομαι γενικά αγάπη, να με πλημμυρίζει αγάπη. Μπορεί να αισθάνομαι χαρά και να μην μπορώ να προσδιορίσω την αιτία της χαράς. Μπορεί να αισθάνομαι οργή γενικά. Αλλά όταν είμαι ερωτευμένος, έχω πάντοτε πάρα πολύ συγκεκριμένο αντικείμενο του έρωτα. Αυτό είναι το ένα στοιχείο το οποίο βλέπουμε από τις παραστάσεις του έρωτα στην αρχαία τέχνη. Το δεύτερο είναι ότι ο έρωτας πονάει. Ο έρωτας είναι ένας πολεμιστής που ρίχνει τα βέλη του και τα βέλη του τσούζουν. Μας δημιουργούν καψίματα. Υπάρχει έκφραση καψούρης, καψουροτράγουδο. Ο έρωτας είναι κάτι το οποίο το αισθανόμαστε στο σώμα μας. Είναι κάτι πάρα πολύ φυσικό. Έχει εκδηλώσεις τις οποίες μπορούμε να δούμε. Είναι πολύ ενδιαφέρον ότι αρχαίες ιστορίες σχετικά με τον έρωτα ασχολούνται με την παθολογία του έρωτα. Ένας διάσημος γιατρός της αρχαιότητας, ο Ερασίστρατος, ο οποίος είναι και ο πρώτος που διαπίστωσε τις λειτουργίες της καρδιάς, ήταν εκείνος ο οποίος αναγνώρισε από τα εξωτερικά συμπτώματα του νεαρού πρίγκιπα Αντιόχου το γεγονός ότι ήταν ερωτευμένος. Και τα συμπτώματα τα περιγράφει όπως θα περιέγραφε με οποιαδήποτε αρρώστια, παραδείγματος χάρη την πνευμονία. Ο Αντίοχος είναι χλωμός, χτυπάει άτακτα η καρδιά του, πότε κοκκινίζει και πότε χάνει την ομιλία του. Είναι μια περιγραφή σαν ο έρωτας να έχει προκαλέσει μια παθολογία, σαν ο έρωτας να είναι μια αρρώστια. Και το τρίτο το οποίο μαθαίνει κανένας μελετώντας τα αρχαία κείμενα είναι η συνέπεια την οποία έχει ο έρωτας στον άνθρωπο στο να οδηγεί σε μια απόλυτη αφοσίωση. Μια συνηθισμένη μεταφορά που χρησιμοποιείται για τον έρωτα είναι ότι ο έρωτας είναι δουλεία. Ο ερωτευμένος είναι απόλυτα αφοσιωμένος, παραδομένος στο αντικείμενο του πόθου, και αυτό σχετίζεται επίσης με την αντίληψη του έρωτα σαν μια εξωτερική δύναμη, η οποία δεν γεννιέται μέσα μας στην αρχαία αντίληψη, αλλά έρχεται από έξω, είναι ένας κατακτητής, είναι μια δύναμη η οποία μας κατακτά, μας καταλαμβάνει και γι' αυτό το λόγο επηρεάζει τη συμπεριφορά μας και επηρεάζει και την νόηση. Θα σταματήσω εδώ για να μην ακρηγορώ. Νομίζω ότι και αυτά τα λίγα τα οποία έθιξα είναι αρκετά για να τροφοδοτήσω μια συζήτηση. Εγώ θα πρότεινα πριν συνεχίσουμε τη συζήτησή μας να ρωτήσουμε και άλλο κόσμο τι είναι ο έρωτας, γιατί έχουμε ρωτήσει αρκετούς από εσάς, από εμάς, όπως έχει ήδη υποθεί αρκετές φορές. Όλοι έχουμε ερωτευτεί, όλοι έχουμε νιώσει αυτό το συναίσθημα που προσπαθούμε να προσδιορίσουμε. Στη συνέχεια επίσης θα έχουμε και φωτογραφικό υλικό, αρχαιολογικών διαφανειών ουσιαστικά, που θα δούμε και τις αναφορές και το πώς αποτυπώνεται ο έρωτας στην πορεία ουσιαστικά του ανθρώπου. Πρέπει να πούμε ότι ενδεχομένως μέρος αυτού του υλικού να είναι ακατάλληλο για ανηλίκους. Πριν προχωρήσουμε, ελάτε όμως να παρακολουθήσουμε όλοι μαζί τι απαντήσεις δίνουμε και ας ρωτήσουμε και ο καθένας μέσα του τον εαυτό μας στην ερώτηση τι είναι τελικά ο έρωτας. Τι είναι ο έρωτας? Τι είναι ο έρωτας? Τι είναι ο έρωτας? Τι είναι έρωτας? Τι είναι ο έρωτας? Έρωτας είναι... Τι εννοείται? Ο έρωτας.
Τι είναι? Ο έρωτας. Δεν ξέρω. Τι είναι ο έρωτας? Περνάει και φεύγει σαν τον... Είναι εμπιστοσύνη, Ισορροπία. ζωή, άγχος, Χαρά. Είναι τα πάντα. όλα ένα εκατομμύρια. Ένα δυνατό συναίσθημα. Γιατί όταν είναι κανείς ερωτευμένος, το έχετε παρατηρήσει. Γίνεται καλύτερος, τα βλέπει όλα καλύτερα. Τα πάντα σου πάνε καλά, δεν σε ενδιαφέρει ούτε ο έμφυα ούτε τίποτα. Σε ενδιαφέρει ο έρωτάς σου. Ζεις γι' αυτό εν ολίγης. Ανακατοσούρα στο στομάχι. Φτάνεις κορυφή. Δεν φτάνεις πάτο. Κάνει γενικά τους ανθρώπους να βγαίνουν εκτός εαυτού. Αν φτάνεις πάτο, τότε δεν είναι έρωτας. Αν το βιώνεις δυνατά δεν ελέγχεται. Δεν βλέπεις τίποτα γύρω σου, απλά είσαι εκεί μόνο. Ο έρωτας είναι ωραίος. Είναι μια δύναμη που σε κάνει να ξυπνάς, σε κάνει δημιουργικό, σε κάνει να ονειρεύεσαι. Ο έρωτας είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο στις μέρες μας. Υπάρχει τρομερή έλλειψη εμπιστοσύνης. Στην εποχή μας ο έρωτας είναι το μόνο πράγμα στην Ελλάδα τουλάχιστον το οποίο υπάρχει, γιατί όλα τα άλλα είναι μαύρα ψυχρά και ανάποδα. Είμαι δασκάλα σε κάμπ. Μέσα σε ένα κάμπ με μετανάστες, ο έρωτας υπάρχει, αλλά με μεγάλο φόβο και δισταγμό. Αλλά υπάρχει κρυφά. Και ίσως είναι και αυτό γλυκό. Έρωτα μου αγιάτρευτε και καημέ μου μεγάλε. Έρωτας είναι αυτό που λείπει από όλους μας. Όταν το είχαμε δεν το εκτιμούσαμε, τώρα που το χάσαμε το ψάχνουμε, αλλά είναι αργά. Πάντα ερωτευμένος είμαι. Ωραία. Θες να δεις και τη γυναίκα μου, έλα να τη δεις. Ναι, θέλω. Έλα. Η γυναίκα μου κι εγώ. Την έχετε πάντα μαζί. Πείτε λίγο. Τη γυναίκα μου. Φωτογραφία τη γυναίκα. Βεβαίως. Βεβαίως. Και είστε ερωτευμένος μετά από 40 χρόνια. Φουλ. Είμαστε ζευγάρι είμαστε, παιδί μου. 50 χρόνια. Εδώ είναι η μαγιά που λέει ο λόγος. Με την Νατάσα είμαστε 44 χρόνια. 50 χρόνια. 51. Ήρθε στο ταχυδρομείο, παιδί μου, ήμουν στον Πειραιά, εγώ γρηγορότερα. 1, 2, 3 εκεί, πιάσαμε κουβέντα και έτσι γνωριστήκαμε. Είναι το πάνω στη ζωή μας ο έρωτας. Χωρίς έρωτα δεν μπορούμε να ζήσουμε. Για να ζήσουμε τώρα 50 χρόνια παντρεμένοι, που πρέπει να έχεις και υπομονή. Υπομονή και αλληλοεκτίμηση. Υπομονή και υποχώρηση ο ένας, υποχώρηση ο άλλος. Πρέπει να υπάρχει κατανόηση και σεβασμός. Εγώ πιστεύω ότι τον έρωτα μπορείς να το βρίσκεις στη φιλία. Εμένα ο έρωτάς μου είναι αυτός, ο σκύλος μου. Ο έρωτας μπορεί να είναι για κάποιο αντικείμενο που δεν έχει ζωή και να του δώσεις εσύ ζωή μέσα από τα συναισθήματά σου. Ενώνει μητέρα με παιδί, ενώνει τα πάντα. Ο έρωτας είναι τα πάντα. Τι άλλο να σας πω. Τον έχετε βιώσει αρκετές. Αν είναι δυνατόν. Είναι ναυτικός ήμουνα. Είναι δυνατόν να μην τον έχω. Πολλά συναισθήματα μαζί. Βασικά δεν μπορείς να περιγράψεις τον έρωτα. Νομίζω είναι λίγο πριν την αγάπη, γιατί είναι αυτό που λένε ότι είναι ερωτευμένος με κάποιον. Δεν τον αγαπάει ακόμη, είναι ενθουσιασμός. Χωρίς έρωτα δεν συμβαίνει τίποτα, ούτε δημιουργία ούτε τίποτα. Έρωτας είναι μια στιγμιαία χημεία. Ανάμεσα σε ανθρώπους. Δεν μας νοιάζει τι ανθρώπους. Να σέβεσαι τον άλλον, να θαυμάζεις τον άλλον, να τον υποστηρίζεις, να τον αποδέχεσαι. Ο Πλάτωνας τα έχει πει όλα. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο περισσότερο από ό,τι έχει πει ο Πλάτωνας σε πολύ λίγες λέξεις. Ο έρωτας αρχίζει από τα απλά πράγματα, τα απτά, τα φυσικά, για να καταλήξει στον έρωτα του αγαθού, της ιδέας του αγαθού. Σήμερα λοιπόν θα ήθελα να μου πείτε τι είναι έρωτας. Ο έρωτας είναι ένα ανθρώπινο συναίσθημα που βγαίνει μέσα από τη ψυχή ενός ανθρώπου για να δείξει σε κάποιον πόσο πολύ τον αγαπά. Για μένα ο έρωτας είναι ένα δυνατό συναίσθημα που νιώθει άνθρωπος για ένα πρόσωπο που νοιάζεται. Κατά τη γνώμη μου, ο έρωτας είναι μια βαθιά αγάπη που είναι ξεχωριστή για τον κάθε άνθρωπο και για το κάθε ζευγάρι. Για μένα έρωτας είναι κάθε φορά και οτιδήποτε που κάνει την καρδιά σου να χτυπάει ακανόνιστα.
Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό στη ζωή. Είναι η αρχή για το τέλος ίσως, όσον αφορά τα συναισθήματα. Αυτός είναι ο έρωτας. Αυτά είναι ο έρωτας. Μεταξύ όλων όσων υπόθηκαν, έχω κρατήσει ότι πέρα από όλη αυτή την ανακατοσούρα, συμφωνούμε όλοι σε αυτό νομίζω, και τη δυσκολία στο να το προσδιορίσουμε, στο τι είναι έρωτας, έχω κρατήσει ότι μπορεί ο έρωτας να μην είναι μόνο προς έναν άνθρωπο, αλλά να είναι ακόμα και προς ένα αντικείμενο, του οποίου δίνουμε ζωή μέσα από τα συναισθήματά μας. Άκουσα ότι είναι ακόμα και αυτό που ενώνει τη μητέρα με το παιδί. Τελικά, καθώς επίσης ότι μπορεί να σε φτάσει στην κορυφή ή μπορεί να σε φτάσει στον πάτο και να γίνει αυτοκαταστροφικός, να τα πάρουμε λίγο από την αρχή για να επανέλθουμε στο ερώτημα του κατά πόσο συνδέεται ή όχι ο έρωτας με την υπομονή που πολλές φορές ακούσαμε, με το σεβασμό που πολλές φορές ακούσαμε. Είναι ο έρωτας αγάπη? Είναι ο έρωτας αγάπη και σεξουαλικότητα μαζί? Είναι τρεις διαφορετικές συνθήκες που συνυπάρχουν απαραίτητα? Ποια ακριβώς η σύνδεση ή όχι μεταξύ τους? Πρώτα πρέπει να πω συγχαρητήρια σε αυτούς που έφτιαξαν αυτό το καταπληκτικό βιντεάκι. Πραγματικά είναι τρυφερό, είναι όλα μαζί ο έρωτας, τίποτα από αυτά και κάτι περισσότερο από αυτά. Αυτό είναι το πρώτο σχόλιο. Μπράβο σας. Αν υπάρχει εικόνα 9, υπάρχει? Μήπως μπορούμε να τη βρούμε από εδώ? Για να δοκιμάσουμε. Δεν ξέρω, που πρέπει να κοιτάζει. Λοιπόν, εδώ. Επειδή είπατε για την μητέρα και το παιδί, ο κύριος Τζαβάρας έχει πολλά να μας πει εδώ, βλέπετε ότι ο ίδιος ο έρωτας γαλακτοτροφεί. Δηλαδή, ο μαστός της μάνας του, πέρα από το ότι υπάρχει στη μήτρα ήδη της μητέρας του κτλ., ο ίδιος έχει αυτή τη σχέση με το γυναικείο σώμα που τον έπλασε και από το οποίο αντλεί τη δύναμη, παρόλο που αυτός κοσμογονικά είναι μία από τις τρεις μεγάλες οντότητες, το χάος, τη γη και τον έρωτα, που δεν γεννήθηκαν. Είναι αγέννητες, προϋπάρχουν της γέννησης. Και αυτό είναι πάρα πολύ ουσιαστικό για να καταλάβουμε ότι ο έρωτας ουσιαστικά είναι μια ενοποιητική δύναμη. Αυτή που ενώνει ένα ζευγάρι, θεϊκό, ανθρώπινο, οποιοδήποτε άλλο, ακόμη και ένα ζευγάρι, όπως είπατε πριν, ενός ερωτευμένου προς ένα αντικείμενο. Το αντικείμενο μπορεί να είναι ένα άγαλμα. Αυτό αυτόματα σημαίνει ότι δεν ερωτεύεται το παριστανόμενο πρόσωπο, αλλά το άγαλμα. Λοιπόν, την ύλη. Και εκεί θέλω να πω, η κυρία που είπε προηγουμένως για τον Πλάτωνα τα έχει πει όλα, όντως τα έχει πει όλα. Ο έρωτας δεν είναι αγάπη, δεν είναι φιλία, δεν είναι σεβασμός, μπορεί να είναι και αυτά, αλλά ο έρωτας συνδέεται τουλάχιστον στην αρχαιότητα πάντα με τη σεξουαλική πράξη.
Άρα, θέλω σε αυτό το σημείο, κύριε Χανιώτη, να ακούσουμε και εσάς, πριν δούμε και κύριε Τζαβάρα, τι ακριβώς συμβαίνει μέσα μας και πώς όλο αυτό το πράγμα ενδεχομένως εξηγείται ψυχιατρικά και ψυχολογικά, να το συνδυάσουμε λίγο και με την πορεία του ανθρώπου και όταν έχουμε συναντήσει τον άνθρωπο περισσότερο ίσως στο παρελθόν, να ερωτεύεται ακόμα και αντικείμενα και ευρύτερα βέβαια, πώς έχει αποτυπωθεί ο έρωτας. Ναι, καταρχήν θα ήθελα να επισημάνω κάτι, ότι μπορεί να χρησιμοποιούμε τη μεταφορά του έρωτα ως την αγάπη ή την προσήλωση σε ένα αντικείμενο, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα σε αυτή την αντίληψη και το πρόβλημα είναι ότι ο έρωτας πάντοτε αποσκοπεί σε μια ανταπόδοση, σε μια εκπλήρωση. Γι' αυτό το λόγο και όσοι ερωτεύονται στις αρχαίες παραδόσεις αγάλματα, όχι την Αφροδίτη, αλλά το άγαλμα της Αφροδίτης, αν δεν είναι Πυγμαλίων, ο οποίος μπορεί να δώσει ζωή στο άγαλμα, τελικά αυτοκτονούν. Ακριβώς επειδή ο έρωτάς τους πάντοτε μένει μοιραία, χωρίς ανταπόκριση. Είδαμε πριν από λίγο την παράσταση του έρωτα ως φτερωτού θεού, ο οποίος τοξεύει. Είναι ένας θεός ο οποίος κατευθύνει το βλέμμα του και το βέλος του σε κάτι συγκεκριμένο. Δεν είναι, όπως είπα προηγουμένως, ένα αφηρημένο συναίσθημα. Έχει πάντοτε ένα συγκεκριμένο στόχο και ο στόχος, ο χτυπημένος, από εκεί προέρχεται άλλωστε και η έκφραση, είναι κάποιος ο οποίος θα επιδιώξει με κάθε τρόπο την φυσική επαφή με το αντικείμενο του πόθου του. Αν δούμε την επόμενη εικόνα, την επόμενη, ναι, αυτό το εκφράζει πάρα πολύ ανάγλυπα. Είναι ένα ερωτικό σύμπλεγμα ενός άντρα και μιας γυναίκας. Θα μου πείτε, υπάρχουν και πιο απλοί τρόποι για να φιληθεί ένας άντρας και μια γυναίκα από αυτό που απεικονίζεται σε αυτή την παράσταση. Αλλά ακριβώς αυτή το σύμπλεγμα, αυτός ο τρόπος με τον οποίο αποδίδεται η ερωτική συνέβρεση των δύο προσώπων, εκφράζει ακριβώς την ένταση του ερωτικού συναισθήματος. Να δούμε και την επόμενη εικόνα. Είναι μια χαρακτηριστική έκφραση της δύναμης πάλι του έρωτα. Ο έρωτας είναι τόσο ισχυρός που να μην μπορεί ούτε και ο μεγαλύτερος θεός, ο Δίας, να μείνει αλόβητος από τα μέλη του. Αυτό που έχει ενδιαφέρον σε αυτή την παράσταση και δείχνει και την αντίληψη των αρχαίων Ελλήνων για τον έρωτα ως μια εξωτερική δύναμη, είναι ότι βλέπουμε τον έρωτα να σπρώχνει τον Δία που έχει μεταμορφωθεί σε κύκνο για να προσεγγίσει ερωτικά την Λίδα, η οποία έχει στρέψει το κεφάλι της προς τα πίσω, φαίνεται να το απολαμβάνει, δεν βιάζεται. Αν δείτε τα χέρια της, δεν έχουν την στάση της γυναίκας η οποία θέλει να σπρώξει μακριά εκείνον ο οποίος την πλησιάζει, αλλά εδώ έχουμε δηλαδή μια εικόνα η οποία είναι ακατάλληλη για ανηλίκη. Η Λίδα έχει βάλει τα χέρια της στο γεννητικό όργανο του Δία και τον βοηθάει και εκείνη για να εκπληρώσει την αποστολή του. Αλλά το πιο χαρακτηριστικό εδώ είναι πραγματικά ο μικρός έρωτας, ο οποίος βρίσκεται φτερωτός πίσω από τον φτερωτό Θεό και τον σπρώχνει, του δίνει την όθηση και ακριβώς αυτό εκφράζει την αντίληψη των αρχαίων για τον έρωτα σαν μια εξωτερική δύναμη η οποία είναι ισχυρότερη από κάθε άλλη δύναμη. Αν ο Πλάτων επέλεξε τον έρωτα σαν μεταφορά για να αποδώσει την αγάπη προς το θείο, προς κάτι ανώτερο, το έκανε ακριβώς επειδή είναι τόση μεγάλη πίστη στη δύναμη του έρωτα. Άρα, αν επιχειρούσαμε τώρα, κύριε Τζαβάρα,
να βάλουμε όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία ανέφερε τόσο ο κύριος Σταμπολίδης όσο ο κύριος Χανιώτης, λαμβάνοντας υπόψη και τον απλό τρόπο που τα αντιλαμβανόμαστε και δίνουμε τις απαντήσεις όπως παρακολουθήσαμε νωρίτερα να απαντά ο κόσμος, τι μπορούμε να συμπεράνουμε και πού μπορούμε να καταλήξουμε για τη σχέση ή όχι, ξαναλέω, του έρωτα, της σεξουαλικότητας και της αγάπης, είτε προς άνθρωπο είτε προς αντικείμενο. Πρώτα απ' όλα να εκφράσω το θαυμασμό μου για την παραστατική δύναμη της αρχαίας ελληνικής σκέψης και τέχνης. Αυτές οι τρεις απεικονίσεις που είδαμε προηγουμένως καλύπτουν, έχω την εντύπωση, ένα πολύ μεγάλο μέρος της προβληματικής της αγάπης και του έρωτα. Εν τούτης, να κάνω μια παρατήρηση. Αυτό ίσως που η αρχαία ελληνική τέχνη περιγράφει ως μια επίθεση ερωτική προς την υποκειμενικότητα έξωθεν, στην ψυχανάλυση περιγράφεται ως μια εκδήλωση του ασυνειδήτου. Και στο ασυνείδητο περιλαμβάνονται ορισμένα αρχαϊκότερα βιώματα του κάθε ατόμου. Όπως αυτό που ήθελα προηγουμένως να πω, η μεγάλη δύναμη που χαρακτηρίζει τη σχέση ανάμεσα στο νεογνώ και στη μητέρα. Η δύναμη αυτή είναι αρχικοσεξουαλική. Το παιδί γυρεύει, όπως προηγουμένως ακούσαμε, τον μαστό της μητέρας για να κορέσει πρώτα απ' όλα την ενόρμηση, το ένστικτο της αυτοσυντήρησης. Θέλει να πιει και να κατασπαράξει το μαστό της μητέρας. Η επιθετικότητά του, μια έννοια η οποία συνυπάρχει με τον έρωτα, είναι αδίστακτη και οδηγεί το παιδί προς το μαστό της μητέρας, η οποία βέβαια και ξέρει να αποδεχτεί αυτή την ενορμητική δύναμη του παιδιού. Και στη συνέχεια λαμβάνει η χώρα κάτι το πολύ παράδοξο, που πρώτος ο Φρόιντ τουλάχιστον το υπογράμμισε, ότι το παιδί κορεσμένο πια, επειδή έχει πιει όσο γάλα ήθελε, βάζει το δάχτυλό του στο στόμα και ερεθίζει την βλενογόνο. Την ερεθίζει πια όχι γιατί πίνει, αλλά γιατί θέλει να αισθανθεί μια πρώτη σεξουαλική χαρά μέσω αυτού του ερεθισμού. Είναι μια αυτοερωτική πράξη αρχική. Και εδώ βλέπουμε ότι τα ένστικτα της αυτοσυντήρησης συνδημιουργούνται, συμπλάθονται με την σεξουαλικότητα, την οποία σεξουαλικότητα του παιδιού βέβαια ευνοεί κατά την ανάπτυξή της το μητρικό χάδι, η μητρική στοργή. Η μάνα ξέρει να αγκαλιάζει το σώμα του παιδιού με τον τρόπο της να το οδηγεί σε μια σεξουαλική ερεθιστική οντότητα, η οποία στην συνέχεια βέβαια θα εξελιχθεί μέσω της ψυχοσεξουαλικής διαδρομής, την οποία τώρα δεν θέλω να σας περιγράψω, είναι πολύπλοκη. Αλλά εδώ βλέπετε ότι η αγάπη, ο έρωτας, οπωσδήποτε συνυφαίνεται με το σώμα. Αυτό δηλαδή που η αρχαία ελληνική τέχνη τόσο έξοχα αναπαριστά, το έχουμε και στην πραγματική ψυχοσεξουαλική εξέλιξη του κάθε ανθρώπου. Η ανάλυση δε, μόνο αυτή η τελευταία παρατήρηση και διακόπτω το μονόλογό μου, η ανάλυση δεν στηρίζεται, όπως άλλωστε και η τέχνη όχι πάντοτε, σε άμεσες παρατηρήσεις. Οι αναλυτές, όπως ο Φρόιντ λόγω χάρη πρώτος, δεν έχουν περιγράψει με τον αυστηρό τρόπο της σημερινής ψυχολογίας, η οποία παρατηρεί, δεν έχουν περιγράψει το τι συμβαίνει ανάμεσα στον νεογνώ και στη μητέρα, αλλά το τι συμβαίνει ανάμεσα στον αναλυόμενο και στον αναλυτή. Δηλαδή αυτό που έχει συντελεστεί σε πρώιμα αναπτυξιακά στάδια, το βλέπουμε να επανέρχεται στη διάρκεια μιας ανάλυσης. Και το βλέπουμε να επανέρχεται βέβαια και στην τέχνη. Αυτά που ακούσαμε προηγουμένως από τον κύριο Σταμπολίδη και τον κύριο Χανιώτη, το οποίο το βρίσκω έξοχα, είναι κάτι που ανταποκρίνεται και στις δικές μας κλινικές εμπειρίες. Όπου βέβαια, όπως νομίζω και στους μύθους,
κάθε ανάλυση, κάθε άνθρωπος έχει τη δική του ψυχοσεξουαλική εξέλιξη με πάμπολες διαφοροποίησεις. Φτάνει αυτά που σας είπα, ευχαριστώ. Όχι. Πάνω σε αυτά που μας εξηγήσατε και μας αναλύσατε και με όσα ακούσαμε και νωρίτερα, κυρία Παπαϊκονόμου, εγώ θέλω να ρωτήσω εάν ερχόμενοι στο σήμερα, έτσι όπως οι περισσότεροι, εν πάση περιπτώσει, ζούμε και γνωρίζουμε το σύγχρονο άνθρωπο, με τι ταυτιζόμαστε περισσότερο και βεβαίως και εσείς από τη δική σας πλευρά με τι εμπνέεστε περισσότερο, αλλά και όλοι οι υπόλοιποι εν τέλει, ξαναλέω, με τι ταυτιζόμαστε περισσότερο? Με τον ερωτευμένο ο οποίος βρίσκει ανταπόκριση ή με τον ερωτευμένο όπου βιώνει έναν ανεκπλήρωτο έρωτα ουσιαστικά? Όταν λέτε ταυτιζόμαστε, εννοείτε ποιον... Για ποιον νιώθουμε μεγαλύτερη συμπόνια? Προφανώς για αυτόν ο οποίος δεν έχει ανταπόκριση, εννοείται. Ήθελα λίγο να συμπληρώσω, δεν ξέρω αν πειράζει που... Ήθελα να πω πόσο πάρα πολύ συμφωνώ με το γεγονός ότι ο έρωτας δεν εμπεριέχει αγάπη. Η αγάπη είναι η υγιής εξέλιξη ενός έρωτα σε ένα ζευγάρι. Το οποίο δεν είναι μόνο αυτό, αλλά είναι και η... πώς το λένε, η υπομονή, η παραδοχή, η εκτίμηση, όλα αυτά τα στοιχεία νομίζω ότι έπονται του έρωτα. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω και ίσως δεν έγινα κατανοητή πριν, είναι αν μας εμπνέει, αν σας εμπνέει τους εκφραστές της τέχνης περισσότερο ένας ανεκπλήρωτος έρωτας και αν όλους τους υπόλοιπους που θα παρακολουθήσουμε οποιαδήποτε μορφής τέχνη θα μας κάνει θα μας τραβήξει περισσότερο το μοντέλο του πετυχημένου, του αμοιβαίου έρωτα ή του ανεκπλήρωτου. Εγώ μπορώ να μιλήσω μόνο για λογαριασμό μου και σε σχέση με το τι είναι αυτό που θα με ενέπνεε για να γράψω, έτσι. Σίγουρα ο ανεκπλήρωτος έρωτας, γιατί με ενδιαφέρουν πάρα πολύ οι συνέπειες στον άνθρωπο ο οποίος, δηλαδή πού μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος όταν δεν μπορεί να βιώσει αυτό που πραγματικά θέλει, σε ποια άκρα μπορεί να φτάσει. Αυτό έχει το ενδιαφέρον. Ένα ερωτευμένο ζευγάρι ζει τον ερωτά του και μπορεί να και ζήσαμε εμείς καλά και αυτοί καλύτερα. Θέλω να πω, για μένα τουλάχιστον δεν έχει τόσο ενδιαφέρον όσο έχει ο ανεκπλήρωτος έρωτας. Αυτό. Σας απαντώ, σας απάντησα σε αυτό. Ναι, γιατί εδώ γεννάται το επόμενο ερώτημα, πού μπορεί να φτάσει. Και αν γνωρίζουμε μέχρι πού μπορεί να φτάσει, προς όλους απευθύνω το ερώτημα, πού μπορεί να φτάσει ο ανεκπλήρωτος έρωτας, πού μπορεί να μας φτάσει ο ανεκπλήρωτος έρωτας. Από το χειρότερο, δηλαδή να βγάλουμε από μέσα μας τα χειρότερα ένστικτα, που λέγεται μίσος, λέγεται εκδικητικότητα και αυτοκαταστροφικά επίσης αντιδράσεις, αυτοκτονία, κατάθλιψη, δηλαδή είτε προς τον ίδιο άνθρωπο, είτε προς στο άτομο που δεν έχει ανταποκριθεί όπως θα περίμενε ο άλλος. Αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον και έχει και την επικινδυνότητα, αυτό θέλω να πω. Εγώ και θα συμφωνήσω και θα διαφωνήσω. Καλλιτεχνικά, όπως το βλέπει η Μιρέλα, είναι πολύ ενδιαφέρον έτσι, αλλά και ο αισιόδοξος, ο πολύ ωραίος έρωτας κτλ. Πρέπει να έρχεται ως έργο καλλιτεχνικό, είτε κινηματογραφικό είτε οτιδήποτε άλλο, μουσικό ή εικαστικό, γιατί είναι και παράδειγμα. Είναι και παράδειγμα, δηλαδή, ενώ το άλλο είναι προς αποφυγή, ναι. Έτσι, αυτό που λέμε ο σπαρμένος, ο ανθόσπαρτος τέλος πάντων έρος, είναι και αυτό ένα παράδειγμα και κυρίως προς τους νέους. Και εγώ το βλέπω και σαν δάσκαλος, σαν καθηγητής, με τους φοιτητές και τις φοιτήτριες εκεί. Τους λέω πολλές φορές ότι προσέξτε, ο έρωτας είναι ενθουσιασμός. Δηλαδή, εν και Θεός.
Ο Θεός μπαίνει μέσα σας. Και αυτό έχει αυτόματη ενέργεια, επενέργεια αν θέλετε, με την εξής έννοια. Ο έρωτας είναι και μυρωδιά, είναι και αφή, είναι και όσφρηση. Δεν είναι μόνο το κινητό και το λάπτοπ με το οποίο ερωτευόμαστε σήμερα και αυτό ερωτευόμαστε στην ουσία. Είναι λάθος αυτό. Και επομένως ακόμη και το παράδειγμα ενός, πώς να το πω, βολικού με πολύ καλό τέλος έρωτα είναι καλό για να το βλέπουν τουλάχιστον οι νέοι. Και το λέω αυτό γιατί ο έρωτας είναι ο Θεός από όλους τους αρχαίους και τους νεότερους θεούς που έχει τα περισσότερα επίθετα. Τα περισσότερα επίθετα. Είναι αυρός, αυροπέδιλος, πυρίδρομος, δηλαδή βρέχει φωτιά στη στράτα του. Αυτό σημαίνει πυρίδρομος. Είναι φρενοπλόκος, σου ταράζει το μυαλό. Έχει μια καταπληκτική έκφραση η Σαπφό στα ποίηματά της. Ο έρωτας λέει, μου τίναξε τα μυαλά όπως ακριβώς ο ισχυρός βοριάς ρίχνει τα φύλλα της βελανιδιάς το χειμώνα. Σε απογυμνώνει. Έχουμε δεχτεί ήδη ένα ερώτημα και απευθύνομαι και σε εσάς, κύριε Χανιώτη, για να δούμε λίγο το σήμερα αλλά και το τότε, αν ο έρωτας είναι θέμα χημείας ή τύχης. Να δούμε πώς συνήθως τον αντιμετωπίζει και πού τον κατατάσσει ο άνθρωπος. Πολύ ωραία ερώτηση και πολύ ωραίες οι παρατηρήσεις που έγιναν προηγουμένως. Πριν φτάσω σε αυτό, επιτρέψτε μου να κάνω πολύ σύντομα μια-δυο παρατηρήσεις. Η μία σχετίζεται με τον τρόπο που αντιμετωπίζει η αρχαία τέχνη και η αρχαία λογοτεχνία τον έρωτα και έρχομαι σε αυτό που είπε η κυρία Παπαϊκονόμου, δηλαδή για το ποιος έρωτας είναι εκείνος ο οποίος εμπνέει, ο ανεκπλήρωτος. Φυσικά και ο ανεκπλήρωτος είναι που εμπνέει, διότι η καλή αρχαία λογοτεχνία και η καλή αρχαία τέχνη αποτελούν όχι μόνο έκφραση συναισθήματος, αποτελούν δοκίμια για το θέμα του συναισθήματος. Αποτελούν έκφραση σκέψης για το ποιες είναι οι συνέπειες του συναισθήματος. Γι' αυτόν τον λόγο η λογοτεχνία και η τέχνη δίνουν μεγάλη προσοχή στο θέμα του έρωτα, ο οποίος είτε δεν ολοκληρώνεται, είτε δεν σχετίζεται με μια ισορροπημένη κατάσταση. Αυτό πάλι σχετίζεται με κάποια ιδιαίτερη ιδιότητα των συναισθημάτων. Τα συναισθήματα αποτελούν, σύμφωνα με μια άποψη νευροβιολόγων του Τζότζεφ Ρεντού, παραδείγματος χάριν, μηχανισμούς άμυνας. Μηχανισμούς άμυνας και επιβίωσης. Χωρίς τον ολοκληρωμένο έρωτα δεν υπάρχει επιβίωση του ανθρωπίνου είδους. Και γι' αυτόν τον λόγο ο ανεκπλήρωτος έρωτας, ο έρωτας ο οποίος κατά κάποιο τρόπο είναι αδικία, ο έρωτας ο οποίος δεν βρίσκει το στόχο του, όπως η άδικη κατάρα η οποία κυνηγάει το στόχο της και δεν το βρίσκει ποτέ, έτσι και ο έρωτας ο ανεκπλήρωτος που κυνηγάει ένα στόχο και δεν το βρίσκει ποτέ, αποτελούν και ένα κίνδυνο για την κοινωνία, για τον άνθρωπο, αλλά και για την επιβίωση του ανθρωπίνου είδους. Έρχομαι τώρα στο ερώτημα αν ο έρωτας είναι χημεία ή τύχη. Φυσικά πρέπει μάλλον να είναι και τα δύο. Πάρα πολλές φορές είναι, και το είδαμε αυτό και στο βιντεάκι το οποίο προβάλλεται προηγουμένως και θέλω να συμφωνήσω ότι ήταν εξαιρετικό, κάποιος κύριος περιγράφει την κατάσταση που προκάλεσε τον έρωτα. Ήρθε στο ταχυδρομείο συμπτωματικά. Αυτό είναι το στοιχείο της τύχης, ότι μπορούν δύο άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να ταιριάζουν, να έχουν όλα τα χαρακτηριστικά για να ερωτευτούν, να μην συμπέσουν ποτέ. Αυτός είναι ο παράγοντας τύχης. Αλλά υπάρχει και ο παράγοντας της χημείας, διότι αν συμπέσουν, αλλά δεν ταιριάζουν, πρόκειται να επενεργήσει η χημεία ώστε να υπάρχει ο έρωτας. Θα ήθελα πάλι να επανέλθω σε αυτό το στοιχείο του ανεκπλήρωτου έρωτα. Είναι χαρακτηριστικό ότι πιο ενδιαφέροντες και πιο συγκλονιστικοί μύθοι της αρχαίας λογοτεχνίας που σχετίζονται με τον έρωτα είναι πάντοτε η τραγική μύθη. Είναι ο μύθος του Αχιλλέα που ερωτεύεται μία γυναίκα στιγμή που τη σκοτώνει, η Περτεσίλια. Είναι ο έρωτας
του Νάρκισσου για τον ίδιο του τον εαυτό. Κοιτάζει τη μορφή του να καθρεφτίζεται στην επιφάνεια του νερού και όποτε προσπαθεί να την αγγίξει, δηλαδή να έχει αυτή τη φυσική επαφή με το αντικείμενο του έρωτά του, αμέσως καταστρέφει την εικόνα του. Είναι αυτοί οι έρωτες οι οποίοι εμπνέουν διότι έχουν το διδακτικό στοιχείο, το στοιχείο ότι ο έρωτας, ο οποίος είναι ανεξέλεγκτος, ανεπλήρωτος, συνιστά μια αδικία, είναι και ο έρωτας ο οποίος αποτελεί κίνδυνο και ο οποίος θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο να ελεγχθεί. Κύριε Τζαβάρα, εν τέλει, μπορεί να προσδιοριστεί μέχρι πού μπορεί να μας φτάσει, ή να το θέσω διαφορετικά, ξέρουμε ποια είναι τα όρια μας, ο ανεκπλήρωτος έρωτας? Αν γεννηθεί το μίσος, αν αρχίσουν τα αυτοκαταστροφικά συναισθήματα, αναφερθήκαν και νωρίτερα οι συνομιλητές. Αυτό έχει μια ιστορία. Σας είπα προηγουμένως κάτι για τη σχέση νεογνού και μητέρας. Μια σχέση που μπορούμε να την παρακολουθήσουμε βέβαια και μετά, στην ειδipόδια φάση, όπως συνηθίζουμε να την αποκαλούμε, ή στην εφηβεία. Ήδη η σχέση μητέρας και παιδιού διακαθορίζεται και από ένα τεράστιο μίσος και από μια τεράστια επιθετικότητα, η οποία παραπέμπει στις πρώτες απογοητεύσεις του παιδιού. Όταν δηλαδή η μητέρα για πολλαπλούς λόγους δεν είναι σε θέση να ανταποκριθεί στις ανάγκες του παιδιού, γιατί η ίδια είτε επιλέγει τον αντίπαλο εραστή, τον πατέρα, είτε είναι υποχρεωμένη να ανταποκριθεί σε άλλα καθημερινά της καθήκοντα, το παιδί παραμένει εκτεθειμένο σε μια φοβερή ναρκισσιστική απογοήτευση που οδηγεί στην πρώτη έκφραση της μεγάλης καταστροφικής και αυτοκαταστροφικής επιθετικότητας. Όσο και παράξενο να ακούγεται αυτό, είναι μια ουσιαστική αλήθεια. Στην πάροδο του χρόνου, το παιδί θα αντιληφθεί πως αυτό που έχει προκύψει ως πόλωση ανάμεσα στα καλά στοιχεία της μητέρας και στα κακά, θα μπορέσει να οργανωθεί σε μια περισσότερο συνθετική εικόνα, να καταλάβει δηλαδή με την πάροδο του χρόνου ότι μπορεί να αγαπήσει τη μητέρα μολονότι παραμένει και μια κακή μάγισσα. Αυτό είναι μια διαδικασία πολύπλοκη, την οποία βέβαια κάθε αναλυτής την αναπτύσσει με διαφορετικούς τρόπους. Αλλά δείχνει όμως την πρωταρχική αυτή σχέση ανάμεσα στην επιθετικότητα, στον ναρκισσισμό και στην αγάπη. Κάτι που αργότερα στον άνθρωπο θα επανεμφανιστεί ποικιλοτρόπως. Ακούσαμε προηγουμένως την κυρία Παπαοικονόμου εδώ να μας εκθέτει πράγματι με μεγάλη σαφήνεια την πολλαπλότητα των ερωτικών εκφάνσεων. Μου επιτρέψτε στο σημείο αυτό μάλιστα να κάνω ένα άλμα και θα ήθελα να ακούσω και τις δικές σας παρατηρήσεις. Σε όλη τη τέχνη, σε όλες τις λογοτεχνίες του κόσμου, παρουσιάζεται μια σύζευξη ανάμεσα στην καταστροφή, στον έρωτα και στο θάνατο. Και δεν είναι τυχαίο ότι ορισμένοι συνάδελφοί μου μιλούν για την ενόρμηση του θανάτου σαν κάτι που συναποτελεί ένα αμάλγαμα με τον έρωτα. Κάτι το αναπότρεπτο. Δεν συμφωνούν όλοι οι συνάδελφοί μου με αυτή την άποψη, ότι υπάρχει δηλαδή μια ορμή προς το θάνατο, ουσιαστική, τελική, η οποία συνοδεύει τον έρωτα και τις πολλαπλές του απογοητεύσεις, ότι το άτομο πάντοτε είναι εκτεθειμένο σε διαρκείς απογοητεύσεις ναρκισσιστικού τύπου που οφείλονται στον εσωτερικό του κόσμο αλλά και στις διανθρώπινες σχέσεις. Αλλά αυτό το αφήνω, θέλω να ακούσω και τις απόψεις των άλλων. Σας ακούμε. Πάνω στο θέμα που έθεσε ο κύριος Τζαβάρας. Κοιτάξτε, εάν συνδέσουμε τον έρωτα με τη σεξουαλικότητα, κάθε διαδρομή της ενέργειας του έρωτα ενός άντρα προς μία γυναίκα έχει ένα και μοναδικό στόχο, το είπε και ο Άγγελος πριν, την επιβίωση του ανθρώπινου γένους. Αυτό όμως γίνεται άπαξ
Ενώ όλες οι άλλες συνευρέσεις είναι θάνατος. Το σπέρμα πεθαίνει. Είτε στον κόλπο της γυναίκας είτε κάπου αλλού. Όλη αυτή η ορμή, έτσι δεν είναι, τελειώνει. Μόνο στην περίπτωση που συλλαμβάνει συνεχίζει τη ζωή. Αυτό είναι κάτι πολύ χαρακτηριστικό. Και γι' αυτό έρος, σεξουαλικότητα και θάνατος, το λένε και οι Σουηδοί ψυχολόγοι και οι ποιητές και τα λοιπά, είναι συνδεδεμένα μαζί. Υπάρχουν, ας πούμε, αγάλματα νέων ερώτων, δηλαδή ερώτων με φτερά ή άπτερων, οι οποίοι κρατάνε στα δύο τους χέρια δύο δάδες. Η μία προς τα πάνω, που είναι η ζωή, η άλλη προς τα κάτω, που είναι θάνατος. Δηλαδή, ο ίδιος Θεός είναι και τα δύο. Εμείς αυτό μπορούμε να το ελέγξουμε. Το εξουσιάζουμε ή μας εξουσιάζει. Όλη αυτή η συνθήκη παράλληλα. Οι άνθρωποι δεν μπορούμε να εξουσιάσουμε τίποτα. Οι άνθρωποι είμαστε, κατά τη γνώμη μου, κάτι ανάμεσα στο ζώο και το Θεό. Εξαρτάται προς τα που κοιτάμε. Προς το ζώο, δηλαδή προς την ασυνειδησία, ή προς το Θεό για να του μοιάσουμε. Καταλάβατε, εξαρτάται ο καθένας. Η μάνα μου έλεγε «Μ' ό,τι χείλη έχω σε φιλώ και μ' όποια μάτια έχω σε βλέπω». Κύριε καθηγητά, δεν σας ακούμε, κύριε Τζαβάρα, γιατί δεν έχετε το μικρόφωνο. Πώς εξηγείτε, σας είδα να χαμογελάτε κιόλας πριν, στο αν μπορούμε να το ελέγξουμε ή όχι. Η δική σας προσέγγιση ποια είναι? Ξέρετε, αυτό τώρα που το ερώτημα είναι εξαιρετικά δύσκολο και πολύπλοκο για έναν ψυχίατρο, ψυχαναλυτή. Αυτό εξαρτάται από την κλινική εικόνα. Υπάρχουν άνθρωποι... Μα και έτσι είναι. Μιλάω από τις δικές μου εμπειρίες τώρα, γελάσετε. Αλλά είναι αληθινό ότι ορισμένες φορές δεν ελέγχονται οι αυτοκαταστροφικές τάσεις. Μερικές φορές είναι, ξέρετε, ιστερικού χαρακτήρα. Όταν μια κοπέλα 16 χρονών έρχεται και μου λέει «Θέλω να αυτοκτονήσω γιατί χτες είχα πέσει ένα κονσέρτο και ο τραγουδιστής δεν με κοίταξε στα μάτια, σε απόσταση 100 μέτρων». Αυτές είναι ναρκισσιστικές απογοητεύσεις, πολύ συνήθεις. Αλλά υπάρχει όμως βεβαίως και η κατάθλιψη, όπου κάποιος ταυτίζεται απόλυτα ο ίδιος με το θάνατο και σου λέει «Είμαι ο θάνατος». Δεν έχω κανένα πια σε αυτόν τον κόσμο, δεν έχω καμία σχέση με αυτόν τον κόσμο, που είναι μια άλλη οριακή κατάσταση, σχεδόν ψυχοσική. Θέλω να λοιπόν, αυτό το ερώτημα δεν απαντιέται εύκολα και έχουμε ένα φάσμα τεράστιο περιπτώσεων. Όλοι μας όμως γνωρίζουμε την απογοήτευση, έτσι δεν είναι? Γνωρίζουμε την απογοήτευση και ίσως γνωρίζουμε και αυτήν τη σχέση θανάτου και έρωτα, γιατί όταν χάνετε ένα πολύ αγαπημένο πρόσωπο, λόγου χάρη, περιέρχεστε σε μια κατάσταση εσωτερική θανατηφόρα. Το πένθος είναι θάνατο σε μεγάλο βαθμό. Και δεν ταιριάζει μόνο στην ηλέκτρα. Είπατε. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτό το παράδειγμα, το προηγουμένως. Ναι, συγγνώμη. Εγώ έχω μιλήσει αρκετά. Η κυρία Παπαϊκονόμου θέλει να πει. Εγώ θέλω να μιλήσω, αλλά μάλλον έχω ένα ερωτηματικό σε αυτό που θέλω να πω. Ένα νέο ζευγάρι, μια νέα γυναίκα, ένας νέος άντρας που βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση του ανεκπλήρωτου έρωτα ή του έρωτα που διακόπτεται για το χι λόγο, μπορεί να φτάσει σε αυτά τα σημεία, δηλαδή δεν ελέγχει τον εαυτό του και μπορεί να... Το ερώτημα είναι, είχα την εντύπωση και θέλω να μου το πείτε εσείς που ξέρετε περισσότερα, ότι όσο μεγαλώνει ο άνθρωπος, και μιλάω σε μια μεσαία ηλικία, που μπαίνει λίγο και η λογική, νομίζω ότι γίνεται λιγάκι πιο ελεγχόμενο και το χάνει όπως οδεύει προς το γύρας. Το ξαναχάνει αυτό. Δηλαδή, ξαναγίνεται παιδί, αισθάνομαι κάποιος άνθρωπος, γι' αυτό το γεροντοέρωτα που έλεγα πριν. Το ξαναχάνει τότε, γιατί νομίζει ότι όλα τελειώνουν γρήγορα και τρελαίνεται. Είναι αλήθεια ότι σε μια όριμη ηλικία των 40, των 45,
ότι η εισβολή της λογικής βοηθάει στο να ελέγχει ο άνθρωπος καλύτερα τα συναισθήματά του όταν απογοητευτεί ερωτικά, όταν δεν έχει ανταπόκριση, όταν κάτι διακοπεί. Όποιον και να ρωτήσω από τους δύο, νομίζω θα πάρω μια άλλη απάντηση. Και ο κύριος Χανιώτης, επίσης. Θέλει να πει ο Άγγελος κάτι. Εγώ πάντως... Πολύ ευχαρίστως να πω κάτι, αφού με προκάλεσε ο Νίκος. Νομίζω ότι η απάντηση σε αυτό το ερώτημα σχετίζεται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και από τις κοινωνικές και πολιτιστικές συνθήκες οι οποίες επικρατούν. Διότι ακριβώς ένας από τους στόχους των αρχαίων ελληνικών κοινωνιών αλλά και άλλων κοινωνιών είναι ακριβώς να τεθεί υπό έλεγχο το συναίσθημα. Ακόμα και το συναίσθημα του έρωτα. Η αρχαία ελληνική κοινωνία έχει διάφορες ιδιαιτερότητες. Ο γάμος συνήθως στην κλασική εποχή είναι ανάμεσα σε άτομα τα οποία δεν έχουν ερωτευτεί το ένα το άλλο. Είναι ένας γάμος ο οποίος είναι προκαθορισμένος. Υπάρχουν άλλοι κοινωνικοί θεσμοί, όπως παραδείγματος χάρη της πορνείας, αλλά με διαφορετικό χαρακτήρα από ό,τι έχει σημερινή, των εταίρων, οι οποίες είναι μορφωμένες, καλλιεργημένες, εκείνες θα είναι το αντικείμενο του έρωτα ενός νεαρού ή ακόμα και ηλικιωμένου ανθρώπου, ο οποίος μπορεί παρόλα αυτά να είναι απόλυτα ικανοποιημένος με τον έγγαμο βίο. Αυτό είναι ένα μόνο παράδειγμα από τους τρόπους με τους οποίους μια κοινωνία προσπαθεί να επέμβει στο θέμα του έρωτα. Ένα άλλο παράδειγμα, πολύ πιο χαρακτηριστικό, είναι ο λίγο πολύ οργανωμένος, καθορισμένος από κοινωνικές και νομικές συμβάσεις έρωτας ανάμεσα σε έναν όριμο άντρα και έναν έφηβο. Αυτό το οποίο οι αρχαίοι Έλληνες αποκαλούν κριτικό έρωτα, παραδείγματος χάρη, επειδή σχετίζεται με ορισμένες κοινωνίες της Παρχιατικής, την Κρητική, σε ορισμένες περιπτώσεις στην Αθηναϊκή. Είναι ένας έρωτας ο οποίος είναι απόλυτα προκαθορισμένος από κοινωνικές συμβάσεις. Ο όριμος άντρας, παραδείγματος χάρη στην Κρήτη, θα απαγάγει ένα νεαρό άτομο, του οποίου η κοινωνική θέση προκαθορίζεται ακριβώς από τις κοινωνικές συμβάσεις. Εισέρχεται ένας άλλος παράγοντας, τον οποίο θα πρέπει να λάβουμε υπόψη και δεν αναφέρθηκα προηγουμένως, και αυτός είναι ο παράγοντας της φιλίας, της συνομιλίας. Με ποιον μιλάω εγώ για τον έρωτά μου? Είναι κάτι το οποίο το κρατάω για τον εαυτό μου, είναι κάτι για το οποίο μιλάω με τους φίλους, συνομήλικους, για να δεχτώ συμβουλές. Στην Κρήτη αναφέρει ο όριμος άντρας ποιο θα είναι το αντικείμενο του έρωτά του στους εταίρους, οι οποίοι, αν συμφωνούν, θα του επιτρέψουν να προβεί στην απαγωγή του νεαρού. Αν διαφωνούν, θα τον εμποδίσουν. Και υπάρχουν και άλλες διατάξεις, δεν θέλω να μακρηγορήσω περισσότερο. Αυτά τα δύο παραδείγματα, νομίζω, δείχνουν πάρα πολύ ανάγλυφα το κοινωνικό και πολιτισμικό προφίλ μιας κοινωνίας μπορεί να επηρεάσουν τον τρόπο, όχι που θα ερωτευτούμε ή που θα νιώσουμε τον έρωτα στο σώμα μας, αλλά τον τρόπο με τον οποίο θα τον εκδηλώσουμε, αν τον εκδηλώσουμε, θα τον φανερώσουμε, αν τον φανερώσουμε, θα μιλήσουμε σε άλλους και θα υπάρχουν και άλλοι παράγοντες οι οποίοι θα παίξουν κάποιο ρόλο στον τρόπο με τον οποίο θα βιώσουμε τον έρωτα. Να προσθέσω ένα υποερώτημα στο ερώτημα που έχει θέσει η κυρία Παπαϊκονόμου. Κατά πόσο, μάλλον ας μην δώσω θετική ή αρνητική χρειά, πώς επηρεάζει η νόηση, η σκέψη? Αυτό ακριβώς είπε. Κυρία Παπαϊκονόμου, θα σας απαντήσω ειλικρινά ότι για τον κάθε άνθρωπο υπάρχει ένα διαφορετικό συμπέρασμα. Άρα, υπ' αυτήν την έννοια, μόνο ότι ξέρω πολλά παραδείγματα, θα σας απαντήσω για τον εαυτό μου. Ναι. Το συναίσθημα στα εφηβικά μου χρόνια ήταν τέτοιο και τόσο που η απογοήτευση μπορούσε να με οδηγήσει σε μία κατάσταση θλίψης για πάρα πολύ καιρό. Μεγαλώνοντας, κατάλαβα ότι αυτό μπορεί να γίνει, να μετατραπεί και σιγά σιγά, αν ας πούμε την πρώτη φορά ήταν μια εβδομάδα
η μεγάλη ένταση της θλίψης. Στα 25 μου ήταν 2 μέρες. Μετά ήταν λιγότερο. Και θα σας πω τι εννοώ. Δεν εννοώ ότι το συναίσθημά μου έπαψε στα 45 μου να είναι μικρότερο. Ναι. Όχι. Ίσα-ίσα ήταν πολύ πιο ουσιαστικό, γιατί ανέλυα πια ακόμη και γιατί ερωτεύομαι, δηλαδή βαθμολογούσα, να το πω αν θέλετε, στη λογική μου, στη νοητική μου διεργασία, γιατί υπάρχει ένα αντικείμενο πόθου και είναι αυτό και δεν είναι κάποιο άλλο. Αλλά θα σας πω κάτι. Αυτό κάποια στιγμή τρόμαξα και το ξεπέρασα με την έννοια της ισορροπίας. Δηλαδή, αυτό που έκανα με την νόηση στο ερωτικό πάθος ή αντικείμενο ήταν μικρή θάνατη. Μικρή θάνατη του συναισθήματος και ζωή στη λογική. Ναι. Και αυτό ήταν λάθος. Επομένως λοιπόν εξισορρόπησα ανάμεσα στα δύο. Προσέξτε, το είπε λίγο η Άννα. Κίνθια. Μ' αρέσει πιο πολύ το Κίνθια. Προηγουμένως, μετατρέποντας το αντικείμενο του πόθου και του έρωτα, το οποίο ήξερα ότι έτσι και αλλιώς δεν θα έχει την ίδια ένταση μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, σε φιλία, σε εκτίμηση και σε αγάπη. Διότι ψάχνοντας σε όλες τις λέξεις, μάλλον σε όλες τις γλώσσες που μπορούσα να ψάξω, καμία γλώσσα δεν αποτυπώνει το ρήμα αγαπώ με τον τρόπο που το αποτυπώνει η ελληνική λέξη. Je t'aime, I love you, τσετσαχώ, τσόξεβίωρουμ ή οτιδήποτε άλλο. Στα ελληνικά το αγαπώ ξεκινάει με α και τελειώνει με ω. Είναι η αρχή και το τέλος όλο μαζί. Επομένως, όταν αγαπάς, δεν ερωτεύεσαι, αλλά περιέχεις τον έρωτα μέσα στην αγάπη, τότε βρίσκεις τον τρόπο να μην εξουσιάζει η νόηση ή το συναίσθημα με την έννοια του έρωτα, αλλά όλα μαζί. Ναι, κατάλαβα. Συμφωνώ απόλυτα. Κύριε Τζαβάρα. Να πω πάλι κάτι. Ναι, κύριε Χανιώτη, βεβαίως. Για συντακτική διαφορά ανάμεσα στο αγαπώ και το ερωτεύομαι. Το αγαπώ είναι ενεργητικό. Εγώ αγαπώ, εγώ προσφέρω κάτι. Το ερωτεύομαι είναι μέσο ή παθητικό. Εγώ είμαι το αντικείμενο κάποιας ενέργειας η οποία είναι εξωτερική. Γι' αυτό έχει σημασία για τον τρόπο που θα πάρουμε. Πολύ σωστά, Άγγελε, ευχαριστώ. Κύριε Τζαβάρα. Βέβαια υπάρχει ο εραστής και ο αγαπόμενος στην αρχαία ελληνική πραγματικότητα. Ήθελα να πω κάτι. Βεβαίως και συμφωνώ απολύτως με το γεγονός ότι ένας άνθρωπος ομαλά εξελισσόμενος θα μπορέσει να οδηγήσει τον εαυτό του σε μία σύνθεση της επιθετικότητας και της αγάπης του έρωτα. Αυτό νομίζω πως είναι αποφασιστικής σημασίας και δεν πρέπει κανένας να παραγνωρίζει το γεγονός ότι πάντοτε τα ερωτικά ρεύματα συνοδεύονται έστω και ασυνειδήτως από μία επιθετικότητα. Στην ψυχανάλυση χρησιμοποιούμε τον όρο της παλινδρόμησης, που σημαίνει ότι και ένα άτομο προχωρημένης ηλικίας μπορεί να παλινοδρομήσει στην εφηβεία του λόγου χάρη, ακόμη και στην παιδική του ηλικία, και να παρουσιάσει ανάλογα προς τις επιβαρυντικές συνθήκες του βίου του σημεία συμπεριφορά στα οποία νόμιζε ότι είχε υπερβεί απολύτως. Αν μου επιτρέπετε μία παρατήρηση που έχει σχέση με την αρχαία ελληνική γραμματολογία και που δείχνει την διάρκεια του πάθους σε κάποιον. Ο Ιδίππους επικολονώ, μολονότι είναι τυφλός, έχει χάσει και την επαφή του με πολλά αντικείμενα
του κόσμου και είναι σε πολύ προχωρημένη ηλικία, φέρνει μέσα του μια τρομακτική καταστροφική οργή και δονείται από συναισθήματα. Εκεί που θα περίμενε κανένας να τον έχει αγγίξει η ηρεμία, η αρμονικότητα του γύρατος. Απλώς αυτό το λέω για να δούμε πόσο μεγάλο είναι αυτό το φάσμα των αντιδράσεων, των επιθετικών και ερωτικών αντιδράσεων. Δεν χρειάζεται να αναφερθώ στο Σέξπιρ που όλοι μας ξέρουμε πόσο περιγράφει και τα πάθη της προχωρημένης ηλικίας. Εν τούτης, φυσικά, η φυσιολογικότερη εξέλιξη είναι αυτή που περιγράψατε και η κυρία Παπαϊκονόμου και ο Νίκος προηγουμένως. Θέλετε κάποιος από εσάς να απευθύνει ερωτήσεις ή να ακούσουμε και τις δικές σας τοποθετήσεις? Μέχρι στιγμής δεν έχω δει κάποιον να είναι πρόθυμος. Μήπως μετά από όλα όσα έχουν η κυρία εδώ τώρα να σας φέρουν το μικρόφωνο για να σας ακούσουμε. Και ο κύριος αμέσως μετά. Καλησπέρα. Απολαμβάνω αυτή την ωραία συζήτηση. Ήθελα να πω ότι συμφωνώ απόλυτα με τον πρώτο ομιλητή, τον κύριο Σταμπολίδη, στο θέμα της αρχικής του τοποθέτησης, ότι ο έρωτας έχει ημερομηνία λήξης. Και ευτυχώς που έχει ημερομηνία λήξης, γιατί είναι το πιο ωραίο συναίσθημα που υπάρχει, αλλά είναι και συγχρόνως βάναυσο. Κουβαλάει μαζί του ένα σωρό πράγματα κακά και αν κράταγε πολύ θα μας αφάνιζε. Κουβαλάει μαζί του πολλά αρνητικά, όπως είναι η κτητικότητα, η ζήλια, πράγματα που δηλητηριάζουν τη ζωή ενός ζευγαριού. Όσο για το αν είναι πιο συγκινητικός ένας ανεκπλήρωτος ή αδιέξοδος έρωτας, σαφώς είναι πιο έντονος και σαφώς είναι αυτός που εμπνέει και έχει εμπνεύσει τα βιβλία, τις ταινίες, τα ποίηματα. Δεν νομίζω ότι ποτέ κανείς μας έχει συγκινηθεί από ένα ζευγάρι που ερωτεύτηκε και μετά παντρεύτηκε και έκανε παιδάκια και έβλεπε το βράδυ τηλεόραση στο σπίτι φορώντας παντόφλες. Όλοι συγκινηθήκαμε από αδιέξοδους έρωτες, από έρωτες που κατέληξαν σε αυτοκτονίες, σε θανάτους ή που δεν ευωδόθηκαν τελικά. Γι' αυτό και γενικά οι ανορθόδοξοι έρωτες είναι οι έντονοι, αυτοί που μας συγκίνησαν πιο πολύ. Για μένα, για παράδειγμα, η πεμπτουσία του έρωτα, ο ύμνος στον έρωτα, είναι το μονόγραμμα του Ελίτη, που δεν περιγράφει τίποτα άλλο παρά τον αδιέξοδο έρωτα ενός όριμου άντρα για ένα νεαρό κορίτσι. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Να πω κάτι. Βεβαίως, όσο έρχεται το μικρόφωνο. Να πω κάτι. Έχει απόλυτο δίκιο η κυρία που μίλησε μόλις. Άλλωστε υπάρχουν έρωτες τέτοιου βεληνικούς και πάθους που άλλαξαν το ρου της ιστορίας. Λέω παράδειγμα, Αντώνιος και Κλεοπάτρα. Σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Επιτρέψτε μου να αυτοσχεδιάσω. Ήρθα με μεγάλη χαρά σε αυτή τη συζήτηση και εκφράζω όλη την αισθητική μου ενσυναίσθηση από το πάνελ, από το περιβάλλον που ξεκίνησε μια ερωτική δύση, θα έλεγα, με την Ακρόπολη από τον άλλον, και να εκφράσω τη χαρά μου και την τιμή προς το Ίδρυμα για όσα προσφέρει. Πολύ βαθιά η συζήτηση και μεγάλη. Μην παρεξηγήσει ότι τη φοράω κόκκινα απόψε, αλλά φοράω και ένα λεξίσφαιρο συγχρόνως για το ταγκό μετά. Στις μεγάλες ηλικίες κανείς προσέχει. Λοιπόν, ήθελα να απευθύνω μία κυρίως ερώτηση προς όλους βέβαια στο πάνελ, αλλά και στον κύριο καθηγητή της ψυχιατρικής,
μια και είμαι από τη μεριά του ανδρικού φύλου, που αφορά την ελληνική μουσική και κυρίως τη λαϊκή που εκφράζεται πιο αυθόρμητα. Στατιστικά, τα περισσότερα τραγούδια του καημού, θα έλεγα, εκφράζουν τον ανδρικό έρωτα, δηλαδή την ανδρική ερωτική απογοήτευση. Οι γυναίκες είναι πιο σιωπηρές, πάσχουν λιγότερο ή κάνω λάθος? Όχι ότι δεν πάσχουν. Αν στατιστικά εκφράζονται περισσότερο τον καημό τους, οι άντρες την ερωτική απογοήτευση. Και αν αυτό είναι κάτι που αφορά τους Έλληνες ή είναι γενικό. Ευχαριστώ. Δεν μπορώ να σας απαντήσω εύκολα. Ούτε έχω ασχοληθεί με αυτό το ερώτημα. Αλλά εκείνο που λέτε και που υπογραμμίζετε είναι ότι ο άνδρας εμφανίζεται εντός του πολιτισμού με μια υψηλότερη εκφραστικότητα από ότι οι γυναίκες, ως τώρα τουλάχιστον. Ναι. Ναι. Δεν αμφισβήτησα την αισθητικότητα των γυναικών. Απλώς ρώτησα αν εκφράζονται οι άνδρες περισσότερο με τα τραγούδια, εκφράζουν περισσότερο την ερωτική απογοήτευση σε σχέση με τις γυναίκες που πιθανώς την κρατάνε μέσα τους. Αυτό ήταν το ερώτημα μου. Ναι, ίσως για λόγους που έχουν σχέση παρόλα αυτά με την ιστορία και με την πολιτισμική εξέλιξη, γιατί και αυτό πρέπει να λάβετε πολύ σοβαρά υπόψη, τι επιβάλλουν οι κοινωνικές προϋποθέσεις. Και νομίζω ότι βρισκόμαστε σε μια φάση χειραφετήσεως των γυναικών και η παρουσία τους πολλαπλασιάζεται και στην τέχνη και στην επιστήμη. Δηλαδή στην ιατρική λόγου χάρη έχουμε πλέον περισσότερες γυναίκες από ότι άνδρες. Γι' αυτό δεν μπορώ εύκολα να απαντήσω στο ερώτημά σας. Εκείνο που ξέρουμε είναι ότι ο άντρας οδηγεί τον εαυτό του σε μια επαναλαμβανόμενη απογοήτευση και ίσως και γι' αυτό τραγουδάει τον πόνο του περισσότερο. Απογοήτευση που σχετίζεται με την σχέση του με τη μητέρα, συνηθίζουμε να λέμε τουλάχιστον, επειδή η μητέρα είναι πολύ περισσότερο προσανατολισμένη προς το ανδρικό σώμα που έχει στην αγκαλιά της όταν το παιδί είναι αρσενικό, παρά όταν έχει στα χέρια της ένα γυναικείο σώμα, επειδή η ίδια είναι ετεροφιλοφιλική. Και αυτό έχει σαν συνέπεια αργότερα ο άντρας να αισθάνεται έναν φόβο μπροστά σε μια νέα εξάρτηση από τη γυναίκα. Και γι' αυτό έχουμε στους άντρες πολύ συχνά το φαινόμενο του δονχουανισμού, όπως λέμε, με αποτέλεσμα αυτό να οδηγεί περισσότερο στην αποκαλούμενη σουμπλιμασιόν, στην, πώς θα το πούμε, μετουσίωση, μέταρση γράφει ο Σεφέρης. Δηλαδή περισσότερο εκφράζεται διαμέσου της τέχνης για να μην δημιουργήσει ερωτικές εξαρτήσεις μονιμότερες. Αυτό σαν ένα σχόλιο, δεν μπορώ να σας πω τίποτε περισσότερο από αυτό. Σκέπτομαι, ναι. Εδώ έχουμε άλλο ένα ερώτημα στην κυρία. Πρέπει να κάνω κάτι? Όχι, πρέπει να είναι ανοιχτό. Είμαστε εντάξει. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση και θα μου επιτρέψετε να δώσω τους θερμούς χαιρετισμούς στον κύριο Χανιώτη που είναι και πέρα από τον Ατλαντικό. Είμαστε η μαθήτριά του από το Μάθηση. Σας χαιρετούμε. Και έχω μια ερώτηση. Η πρώτη ερώτηση που μου έρχεται στο μυαλό είναι η αμαρτία και πώς σχετίζεται με τον έρωτα και γιατί σε ένα επίπεδο θρησκείας έχει πολλές φορές συνδεθεί ο έρωτας με την αμαρτία. Και η δεύτερη ερώτηση, πολύ πιο μικρή, δεν μου έχει γίνει πολύ ξεκάθαρη, ίσως γιατί δεν πήρα τα μαθήματα φιλοσοφίας στο Μάθησης. Ποια ακριβώς είναι η διάσταση του πλατωνικού έρωτα, γιατί δηλαδή, τι εννοούμε με αυτό? Σαν μεταφορά λόγου εννοούμε τον ανεκπλήρετο, τον μη σεξουαλικό έρωτα, τον έρωτα χωρίς επαφή. Ευχαριστώ πολύ και χαιρετισμούς. Μπορώ να σας απαντήσω στο πρώτο κομμάτι. Το ρήμα αμαρτάνω
και στην αρχαιότητα αλλά και μετά στη χριστιανική πίστη σημαίνει «δεν βρίσκω το στόχο μου». Κύριε Χανιώτη. Ναι. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω και το ίδιο Μανιάρχου, το οποίο ήταν ο βασικός χρηματοδότης των μαθημάτων μάθηση, των διαδικτυακών μαθημάτων, να ανταποδώσω τον χαιρετισμό στους μαθητές και τις μαθήτριες που βρίσκονται εκεί. Όσον αφορά την σχέση του έρωτα και της αμαρτίας, και αυτό ένα πολιτιστικό δεδομένο. Δηλαδή, η έννοια της αμαρτίας, σωστά είπε ο Νίκος Σταυρίδης, ότι σχετίζεται με το γεγονός ότι δεν χτυπάω το στόχο, αλλά επίσης έχει και τη σημασία του κάνω ένα σφάλμα. Δηλαδή, συμπεριφέρομαι με έναν τρόπο ο οποίος δεν είναι δόκιμος. Και ο έρωτας αποτελεί αντικείμενο αμαρτίας μονάχα στην περίπτωση που οδηγεί στην παραβίαση ορισμένων συμβάσεων. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει μια κατηγορία επιγραφών από τη Μικρά Ασία και τις λεγόμενες εξομολογητικές επιγραφές που περιέχουν τις εξομολογήσεις απλών ανθρώπων. Εκεί ο έρωτας είναι αμαρτία μόνο όταν συνδέεται, παραδείγματος χάρη, με την μοιχεία. Είναι αμαρτία όταν παραβιάζεται κάποιος κοινωνικός ή πολιτιστικός κανόνας. Παραδείγματος χάρη, κάποιος Θεόδωρος εξομολογείται τις αμαρτίες του. Τη μία φορά συνευρέθη με μία αυλήτρια. Τι είναι το κακό σε αυτό? Είναι που το έκανε μέσα στο ιερό. Δεύτερη φορά συνευρέθη με δεύτερη αυλήτρια. Αυτό είναι το αμάρτημα στην περίπτωση ότι είναι παντρεμένη. Και πάει λέγοντας και τελικά τιμωρείται με τύφλωση. Είναι η παρένθεση. Και φυσικά ο έρωτας και η αμαρτία είναι κάτι το οποίο συνδέεται με την κατεξοχήν θρησκεία, η οποία εξετάζει το συναίσθημα και τις επιπτώσεις του, και αυτό είναι ο χριστιανισμός. Όσον αφορά τον πλατωνικό έρωτα, είναι κατεξοχήν μία μεταφορά. Δηλαδή, όπως είπα και προηγουμένως, ο Πλάτων πολύ σωστά επέλεξε τον έρωτα ως εκείνο το συναίσθημα το οποίο οδηγεί τον άνθρωπο σε μια ορμητική επιθυμία να πλησιάσει το θείο. Δεν είναι αγάπη, δεν είναι στοργή, είναι έρωτας, είναι μια δύναμη αυτή η οποία αποτελεί κινητήρια προς την αναζήτηση του θείου. Και είναι κάτι το οποίο δεν συνδέεται σε σαρκική επιθυμία. Φυσικά η ομιλία του Σοκράτη στο συμπόσιο όπου εξέτονται αυτές οι απόψεις είναι πάρα πολύ πολύπλοκη για να μπορώ να την αναλύσω και να την περιγράψω σύντομη αυτή απάντηση. Αλλά το βασικό στοιχείο, όπως είπα, είναι κυρίως το στοιχείο της μεταφοράς, είναι το στοιχείο της δύναμης και είναι το γεγονός ότι αυτού του τύπου έρωτας δεν συνδέεται με την σαρκική επιθυμία. Είναι μια επιθυμία συνένωσης με το θείο και του να πλησιάσει κανείς κάτι το οποίο βρίσκεται πολύ ψηλότερο από εμάς. Έχουμε ακόμα 1, 2, 3, 4 ερωτήματα, καθώς θα πρέπει σιγά σιγά να ολοκληρώνουμε τη συζήτησή μας. Η κυρία εδώ μπροστά θα ήθελε να ρωτήσει και στη συνέχεια όλοι οι υπόλοιποι βεβαίως. Ευχαριστώ. Υπόθηκε προηγουμένως ότι το αγαπώ είναι, ας πούμε, στη μοναδικότητα στη γλώσσα και έχει το α και το ω. Και το αμαρτάνω όμως έχει και το α και το ω. Και είναι και τα δύο ρήματα ενεργητικά. Βεβαίως. Αλλά το θέμα είναι ότι το αγαπάν έχει μέσα του το συναίσθημα από τη δημιουργία της ψυχής του ίδιου του ανθρώπου. Το αμαρτάνω επιβάλλεται από τις συνθήκες τις κοινωνικές, όπως σας εξήγησε ο κύριος Χανιώτης, που συνδέονται με τη θρησκεία. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Ο κύριος. Καλησπέρα και σας ευχαριστούμε για την ωραία συζήτηση. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Άκουσα προηγουμένως κατά πόσο ο έρωτας μετουσιώνεται σε αγάπη. Πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρξει αγάπη, βαθιά ουσιαστική αγάπη μεταξύ ενός ζευγαριού, η οποία να μην έχει περάσει από το στάδιο του έρωτα? Πιστεύετε ότι τα ζευγάρια που αγαπιούνται τώρα ήταν πάντα κάποτε ερωτευμένα μαζί?
Κοιτάξτε, μάλλον ακούστε, όχι κοιτάξτε. Πιστεύω ότι δεν μπορεί να μετατραπεί, εννοείται από ένα ζευγάρι φυσιολογικό, έτσι, δηλαδή ένας άνδρας και μία γυναίκα. Δεν μιλάμε για την αγάπη της μητέρας ή του γονιού προς το παιδί, του παιδιού, έτσι. Πιστεύω ότι δεν είναι δυνατόν, εάν δεν έχει προϋπάρξει έρωτας, να μετατραπεί σε αγάπη αυτού του είδους που λέτε. Όχι ότι δεν μπορεί να αγαπήσεις έναν άνθρωπο για διάφορους άλλους λόγους, χωρίς να είναι η σεξουαλικότητα και η ορμή του έρωτα εντός της. Μπορείς. Αλλά όταν μιλάμε για την μετατροπή του έρωτα ή τη διάρκεια στο χρόνο ανάμεσα σε ένα ζευγάρι, τότε ο έρωτας έχει υπάρξει ή συνεχίζει με διάφορες μορφές να υπάρχει μεταβαλλόμενος. Να ρωτήσω κάτι εγώ. Στην περίπτωση του προξενιού, δηλαδή δύο άνθρωποι παντρεύονται, σχεδόν τους έχουν πείσει ότι πρέπει να παντρευτούν, το έχουν οργανώσει οι γονείς ή κάποιοι άλλοι και στη διαδρομή αγαπιόνται, χωρίς να έχει προηγηθεί ο έρωτας. Πολύ σωστά το λέτε. Στη διαδρομή αγαπιόνται. Αγαπιόνται ακριβώς. Με την έννοια ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουν γίνει ροζ. Ναι, ένα ερώτημα. Ναι, κύριε Χανιώτη, σας ακούμε. Όσο έρχεται το μικρόφωνο εδώ, παρακαλώ πολύ, να μπορούμε να φέρουμε στον κύριο. Ναι. Στην αρχαιότητα, όπου ο γάμος στο μεγαλύτερο κομμάτι της αρχαιότητας ήταν προσυμφωνημένος, δηλαδή με ένα συμβόλαιο προξενιό ανάμεσα σε άτομα με πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας, ακριβώς επειδή μπορεί να μην υπήρχε ή να μην δημιουργηθεί ο έρωτας, εξέφραζαν την έννοια αυτής της αγάπης ανάμεσα στο παντρεμένο ζευγάρι, που μπορεί να υπήρχε, δηλαδή ήταν πραγματική αγάπη με την έννοια, με τη λέξη μάλλον της στορκής. Και έχουμε πολύ συγκινητικά επιτύμβια μνημεία, που είναι σαφές ότι έχουμε να κάνουμε με άτομα με πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας. Έχω υπόψη μου ένα επιτύμβιο μνημείο όπου ο άντρας λέει είχα τη διπλή ηλικία από τη γυναίκα, πρέπει να ήταν 40 χρονών, 20 εκείνη, αυτός 36 και εκείνη 18. Και δημιουργείται ακριβώς αυτό το συναίσθημα της στοργής που εκφράζεται στο επιτύμβιο με τη λέξη γλυκύτατος, το οποίο αποτελεί και μετάφραση του λατινικού του λυκίσιμους, δηλαδή εκφράζει τη στοργή προς το άτομο το οποίο έχει περάσει τη ζωή μαζί, ακριβώς με αυτή τη λέξη. Και οι έννοιες οι οποίες εκφράζονται που χρησιμοποιούνται για να δείξουν αυτή την αγάπη, είναι έννοιες οι οποίες αναφέρθηκαν προηγουμένως σε αυτό το καταπληκτικό βιντεάκι το οποίο γυρίστηκε, όπως ο σεβασμός, η εκτίμηση, η προσοχή στην προσωπικότητα του άλλου. Ακριβώς είναι αυτά τα πράγματα τα οποία εκφράζουν επιτύμβια επιγράμματα. Αλλά μερικές φορές εκφράζουν και την φυσική σύνδεση που έχουν αυτοί οι δύο άνθρωποι. Κάποιος γράφει για τη γυναίκα του, η οποία πεθαίνει πιο νέα, παρά το γεγονός ότι έχει πολύ μεγαλύτερη ηλικία, ότι άφησε την τελευταία σου πνοή στο στόμα μου. Δεν άφησες ποτέ το κεφάλι και δεν έφυγε από το στέρνο. Αυτό φυσικά είναι επίσης μία μεταφορά, αλλά δείχνει ότι αυτή η σύνδεση ανάμεσα σε δύο άτομα τα οποία παντρεύτηκαν όχι από έρωτα, αλλά από μια όχι από ένα προξενιό, από μια σύμβαση, αναπτύχθηκε μια σχέση ανάμεσά τους που εκφράζεται ακριβώς και με τέτοιες λέξεις και τέτοιες μεταφορές που δείχνουν και τη σωματική σύνθεση. Ναι, είναι πράγματι αυτό, διότι στην αρχαιότητα μπορούσε μία νύφη να είναι 12 ετών και να παντρευτεί τον άντρα της, να μην πάει στο σπίτι του γαμπρού μέχρι να ενηλικιωθεί. Δηλαδή να έχει τον κύκλο της. Διότι παντρευόντουσαν οι περιουσίες των δύο οικογενειών. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό δεν αποκλείει βέβαια στη συνέχεια να ερωτευτούν αυτοί οι δύο άνθρωποι. Αλλά εσείς μιλήσατε για αυτούς που δεν ερωτεύονται
Και γι' αυτό η απάντηση που σας έδωσε και ο Άγγελος και εγώ. Ακόμα ένα ερώτημα, γιατί θα πρέπει σιγά σιγά να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να ρωτήσω, εάν, όπως είπατε, αν και αναφέρατε, κύριε καθηγητά Χανιώτη, ότι αυτό αφορούσε την αρχαιότητα μόνο, ο έρωτας είναι αυτό που αισθάνονται δύο άτομα και έχει ερωτική σημασία μόνο μεταξύ τους, τότε ο έρωτας προς τις τέχνες ή προς επιστήμες ή προς οτιδήποτε αισθάνεται κάποιος που είναι μια ασχολία στη ζωή του, τι είναι? Επίσης θα ήθελα να ρωτήσω τον καθηγητή Σταμπολίδη αν ο έρωτας είναι το διάστημα που το βέλος κάνει μέχρι να βρει το αντικείμενο του, το ερωτικό του αντικείμενο, τότε ο έρωτας όταν εκπληρώνεται δεν μπορεί να γιγαντωθεί ή να μειωθεί ανάλογα με αυτό που θα βρούμε στο αντικείμενο. Και πόσο ο ίδιος βεβαίως παραμένει ερωτευμένος με την αρχαιότητα τόσα πολλά χρόνια και μάλιστα ο έρωτας του μάλλον γιγαντώνεται. Επ' ευκαιρία, μάλιστα, επειδή αναφέρθηκε το μάθηση, το οποίο είναι καταπληκτικό, θα ήθελα να παροτρύνω τον καθηγητή Σταμπολίδη να πάρει μέρος σε αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Άγγελε, σου δίνω λίγο χρόνο για το πρώτο ερώτημα, εκτός αν είσαι έτοιμος να απαντήσεις. Είμαι έτοιμος να απαντήσω. Ωραία. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία η παρατήρηση αυτή και η ερώτηση. Και νομίζω ότι ο έρωτας μπορεί να υπάρξει και για τις τέχνες και για τη μουσική και για κάποια σχολεία, αλλά όπως είπα προηγουμένως, μόνο όταν υπάρχει αμοιβαιότητα. Έρωτας χωρίς την προσδοκία αμοιβαιότητας δεν υπάρχει. Και θα με ρωτήσετε ποια είναι η αμοιβαιότητα σε έναν έρωτα προς τη δημιουργία. Ο έρωτάς μου προς τη γλυπτική ή ο έρωτάς μου προς το πιάνο ή τη μουσική ή την όπερα. Η αμοιβαιότητα συνίσταται σε εκείνο το οποίο εισπράττεις από το αντικείμενο στο οποίο αφιερώνεις τον χρόνο σου. Δεν είναι η ίδια ανταπόκριση την οποία βρίσκουμε στον σωματικό έρωτα ή τον σωματικό έρωτα προς το άλλο φύλο ή προς κάποιο άλλο πρόσωπο, αλλά είναι η χαρά την οποία παίρνει κανένας με αυτή την ενασχόληση. Και γι' αυτόν τον λόγο μπορεί η έννοια του έρωτα να χρησιμοποιηθεί και για, για αυτού του τύπου τη σχέση, όπου μία άλλη λέξη που είναι εντελώς αμετάφραστη και το εκφράζει αυτό είναι η λέξη μεράκι, που δεν υπάρχει σε καμιά άλλη γλώσσα πάλι, την οποία γνωρίζω. Είναι ακριβώς αυτή η ερωτική έλξη προς κάποιο αντικείμενο στο οποίο είμαστε διατεθειμένοι να αφιερώσουμε το χρόνο μας, την δημιουργικότητά μας, τη σκέψη μας και να εργαστούμε, δηλαδή προσφέρουμε ακόμα και το σώμα μας. Και αυτό που εισπράττουμε είναι ακριβώς η αγαλίαση και η χαρά. Απάντησε ο Άγγελος σε πολλά και από αυτά που με ρωτήσατε. Εγώ θα πω ότι συνέδεσα αυτόν τον στόχο με τη μικρή διάρκεια και όπως το λένε οι νευροψυχολόγοι, από 2 δευτερόλεπτα μέχρι 2 ή 3 χρόνια. Υπάρχει δηλαδή ένα χρονικό πλαίσιο μέσα στο οποίο αναπτύσσεται, μετά μετατρέπεται, όπως είπαμε, σε φιλότητα, σε αγάπη κτλ. Όσο για το μάθησης, θα ήθελα πάρα πολύ, αλλά ο χρόνος δεν μου επιτρέπει με όλα αυτά που ασχολούμαι. Θα προσπαθήσω όμως να ακολουθήσω τη συμβουλή σας, να συμμετάσχω κι εγώ σε αυτό το πλαίσιο. Σας ευχαριστώ. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε όλους όσοι σήμερα είστε εδώ μαζί μας και όλους όσοι μας παρακολουθείτε μέσω του live streaming από το snf.org. Ήταν η 4η συνάντησή μας μέσω αυτού του πολύ ωραίου δρόμου της εκδήλωσης και της συζήτησης των διαλόγων αυτής της πρωτοβουλίας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Θέλω θερμά να ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές. Κυρία Παπαϊκονόμου, ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε κύριε Σταμπολίδη, κύριε Τζαβάρα. Βεβαίως κύριε Χανιώτη, που είχαμε τη δυνατότητα μέσω της τεχνολογίας να είμαστε μαζί καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της συζήτησης. Πρέπει να πω ότι αμέσως μετά την ολοκλήρωση, σε πολύ λίγο δηλαδή, της σημερινής μας συζήτησης, όλα όσα υπόθηκαν, όλα όσα συζητήσαμε σήμερα θα βρίσκονται στο site, στην ιστοσελίδα του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, snf.org, σε πολύ λίγες ημέρες
και υποτιτλισμένα και στα αγγλικά όλα όσα σήμερα υπόθηκαν. Φυσικά και ανανεώνουμε το ραντεβού μας τον Μάρτιο στους επόμενους διαλόγους ανοιξιάτικους. Πια η ημερομηνία θα είναι 21η Μαρτίου και σε πολύ λίγες ημέρες από το site επίσης του Ιδρύματος snf.org θα μάθετε και περισσότερες πληροφορίες και λεπτομέρειες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσουμε βέβαια και την Κίνθη αλλά και τη Λένια Βλαβιανού και φυσικά το Ίδρυμα και όλους εσάς που είστε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Να πω και εγώ κάτι υπερατλαντικός. Όπου υπάρχει έρωτας υπάρχει και ζήλια και θέλω να πω πόσο σας ζηλεύω που είσαστε εκεί και εγώ είμαι εδώ.